Πρωταγωνιστές. Προεκλογικές συζητήσεις στον Άστρα 92.8. Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, και σήμερα την παρουσίαση των υποψηφίων βουλευτών. Σήμερα φιλοξενούμε στον ραδιοθάλαμο δύο υποψήφιους βουλευτές, μία από το ΑΚΕΛ Αριστερά Νέες Δυνάμεις και ένα από το Δημοκρατικό Κόμμα. Έχουμε στο ραδιοθάλαμο του Άστρα τη Σκεύη Πασά εκ μέρους του ΑΚΕΛ. Κυρία Πασά, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Υποψήφια στη Λευκοσία. Και τον κύριο Μαρίνο Κλεάνθους, επίσης υποψήφιο στη Λευκοσία με το ψηφοδέλτιο του Δημοκρατικού Κόμματος. Κύριε Κλεάνθους, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση και χαίρομαι γιατί είχα την ευκαιρία να γνωρίσω από κοντά και την αγαπητή Σκεύη Πασά. Εγώ το ίδιο. Μάλιστα. Λοιπόν, ως ήθιστε, ξεκινούμε τις παρουσιάσεις με τον κάθε υποψηφίο να λέει λίγα λόγια για τον εαυτό του. Αρχίσουμε με την κυρία Πασά. Εμείς από τον χρόνο του ΑΚΕΛ δεν αρεσκόμαστε και ιδιαίτερα να μιλούμε για τον εαυτό μας, κύριε Παυλίδη. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αν θέλετε να πούμε για τους λόγους για τον οποίο κατεβαίνουμε στις εκλογές, αντιλαμβάνεστε ότι είναι μια φυσιολογική εξέλιξη μιας πορείας ανάμειξης μου στα κοινά από τα μαθητικά μου χρόνια, τα φοιτητικά, και κατόπιν έχω αναμειχθεί πιο ειδικά στο γυναικείο κίνημα του ΑΚΕΛ, την ΠΟΓΟ, το γυναικείο κίνημα, και έχω φτάσει να είμαι σήμερα η κεντρική οργανωτική γραμματέας του, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να κάνουμε πίσω ως γυναίκες όταν υποδεικνυόμαστε για να πάμε ένα σκαλί πιο κάτω, διότι πρέπει να δώσουμε και κατά κάποιον τρόπο την ενθάρρυνση στις πιο νέες γυναίκες να αναμειγνύονται και να διεκδικούν θέσεις. Μάλιστα. Ο κύριος Κλεάνθους είναι νέος δικηγόρος, πανεπιστημιακός. Μάλιστα. Και εγώ έτσι πολύ συνοπτικά, έτσι, αφού θέσατε το ερώτημα σχετικά με το, έτσι, να πούμε δύο λόγια για το βιογραφικό μας, κύριε Παυλίδη, θα πω και εγώ ότι είμαι 29 χρονών, είμαι δικηγόρος και πανεπιστημιακός στο Πανεπιστήμιο Λευκοσίας. Το ερώτημα δεν είναι το, έτσι, γιατί κατεβαίνω, γιατί θεωρώ ότι και αυτό ήταν η συνεχής. Ήταν το επόμενο βήμα, αν θέλετε, μιας δικής μου παρουσίας και προσφοράς στα κοινά, παρά το νερό της ηλικίας μου. Πάντα είχα δράσει από τα μαθητικά μου χρόνια, τα φοιτητικά μου χρόνια, και τώρα μπαίνω ενσυνείδητα στην πιο δύσκολη μάχη του Δημοκρατικού Κόμματος, που όλοι αναγνωρίζουμε ότι τα δεδομένα μας είναι δύσκολα, με διάθεση προσφοράς. Προέρχομαι από τη βάση του ΔΥΚΟ και απευθύνομαι και στη βάση του ΔΥΚΟ, λέγοντας ότι θα πρέπει τώρα, ακριβώς ενωμένοι, να δώσουμε τη μάχη μας για το καλύτερο που θέλουμε, για τον τόπο και την παράταξη. Μάλιστα. Να συνεχίσουμε τον κύριο Κλεάνθους. Έχετε εδώ στις διαφημίσεις που έχετε, στα διαφημιστικά μηνύματα που στέλνετε στους ψηφοφόρους, δεσμεύεστε, λέει, για 5P. Από τα 5P διάλεξα το ένα που έχει να κάνει με την πρόνοια. Μάλιστα. Τι χαρακτήρα δίνετε εσείς στον όρο πρόνοια, για να αρχίσουμε με αυτό? Να πω ότι πράγματι μέσα και στην ιστοσελίδα μου marinoscleanthus.com έχουμε ξεκινήσει μια μεγάλη συζήτηση μαζί με φίλους και υποστηριχτές της δικής μου υποψηφιότητας με το ψηφοδέλτιο του ΔΥΚΟ, και έχουμε συντάξει το πρόγραμμα 5P. Είναι έτσι ένα επικοινωνιακό αλλά και ουσιαστικό, θα έλεγα, πρόγραμμα, με την έννοια ότι 5P σε επικεφαλίδες σημαίνει πατρίδα, παραγωγικότητα, πρόνοια, περιβάλλον, πολιτισμός. Με ρωτήσατε για την πρόνοια. Η επικεφαλίδα της πρόνοιας μέσα περιλαμβάνει ότι κάθε πολίτης δικαιούται να έχει μια αξιοπρεπή, σωστή, ολοκληρωμένη, άρτια ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Τα νοσοκομεία μας, τα προβλήματα που υπάρχουν θα πρέπει να διορθωθούν. Γενικό σχέδιο υγείας επιτέλους να πάρει σάρκα και οστά. Η τρίτη ηλικία να έχει, όχι να μην τους πετάμε τους ηλικιωμένους μας σε κάποια, έτσι, γυροκομεία. Διαφωνώ και με τον όρο των γυροκομείων, αλλά επιτέλους να δοθούν κίνητρα για δημιουργία όλο και περισσότερων μελάθρων ευγυρίας της τρίτης ηλικίας, ώστε και επίσης η τρίτη ηλικία να έχει τη δυνατότητα να μένει στο σπίτι της, έχοντας την στήριξη και πάλι της πολιτείας με κάποιο προσωπικό που μπορεί σε κατοίκον φροντίδα κτλ. να τους περιποιείται. Επίσης, πρόνοια σημαίνει προσοχή και μέτρα για τις οικογένειες. Θα πρέπει μια οικογένεια, που γνωρίζουμε, κύριε Παυλίδη, τις συνθήκες που έτσι ζουν σήμερα οι οικογένειες, όπου και οι δύο γονείς εργάζονται. Πρόνοια λοιπόν θα πρέπει να ξέρει η μητέρα αλλά και ο πατέρας πως μπορεί να αφήσει κάπου το βρέφος, τον μικρό τους παιδί, σε καλά αξιόπιστα χέρια, χωρίς να
χρειάζεται να δίνουν ένα κάρο λεφτά για την προσοχή του παιδιού τους. Έτσι, πολύ συνοπτικά αυτό είναι το περιεχόμενο της πρόνοιας. Κοινωνική πολιτική δηλαδή, πώς κρίνεται το επίπεδο της κοινωνικής πολιτικής? Αναγκαστικά θα μιλήσουμε για της κυβέρνησης, κυρία Πάσο. Ακριβώς τα όσα έθεσε ο Μαρίνος εδώ, κύριε Παυλίδη, οδηγούσε ένα σωστό κράτος πρόνοιας μέσα από την οικοδόμηση μιας σωστής κοινωνικής πολιτικής. Αυτή η κυβέρνηση έχει δώσει, νομίζω, στα 3 χρόνια παρουσίας της, δείγματα γραφής και έχει θέσει στις προτεραιότητες της όλα αυτά τα ζητήματα που ανέφερε ο Μαρίνος, και για την φροντίδα της οικογένειας, σωστές υποδομές στήριξης για τη φροντίδα των ηλικιωμένων μας, των παιδιών κλπ, των υποδομών φροντίδας. Έχει δώσει δείγματα γραφής για την ανάπτυξη του βιωτικού επίπεδου των συνταξιούχων μας με συνεχείς αυξήσεις στις συντάξεις. Έχει κάνει προσπάθειες, γίνονται συνεχείς προσπάθειες για να έχουμε μια σωστή εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Βλέπουμε συνεχείς προσπάθειες προς κάθε κατεύθυνση που να έχει αναπτύξει τις συγκοινωνίες κλπ, που να οδηγούν ακριβώς στον όρο που λέμε οικοδόμηση μιας κοινωνικής πολιτικής που οδηγεί σε ένα σωστό κράτος πρόνοιας. Είναι ικανοποιητικό αυτό το κράτος πρόνοιας, κύριε Κλεάνθους, κατά την άποψή σας, τα επίπεδα του? Ότι γίνονται βεβαίως βήματα, θα συμφωνήσω με την Σκεύη, ότι γίνονται βήματα μπροστά και αλλάζουν πολλά πράγματα, εξυγχρονίζονται και χειροκροτούμε αυτές τις θετικές αλλαγές που συμβαίνουν, αλλά βέβαια εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Υπάρχουν ακόμα πολλά πράγματα που μπορούν να συμβούν. Και τώρα, για παράδειγμα, μέσα στο κράτος πρόνοιας πρέπει να απελαμβάνεται και μια ολοκληρωμένη σωστή πολιτική και για θέματα που απασχολούν τους ανέργους. Δυστυχώς, έτσι ερχόμαστε αντιμέτωποι με αυτή την πρωτοφανή παγκόσμια οικονομική κρίση, που στον τόπο μας αριθμητικά σημαίνει 30.000 άνεργους μέχρι σήμερα, με την πλειοψηφία αυτών να είναι κυρίως νέοι και γυναίκες. Άρα οι ευθύνες της πολιτείας σήμερα θα πρέπει να στραφούν προς αυτή την κατεύθυνση, ώστε ένας άνεργος να μπορεί εύκολα, γρήγορα να βρει δουλειά. Και εδώ έρχομαι και λέω και το εξής, αγαπητέ κύριε Παυλίδη, γιατί θεωρώ πως και αυτό είναι ένα σημαντικό μέρος πολιτική καταπολέμησης της ανεργίας. Επιτέλους, το ρουσφέτη όσο μπορούμε να το καταπολεμήσουμε. Σημασία να μην έχει το ποιον ξέρουμε, αλλά να έχει το τι ξέρουμε. Και είναι ένα σύμπτωμα, είναι μια αρρώστια της κυπριακής σήμερα πολιτικής σκηνής, το ρουσφέτη, που θα πρέπει επιτέλους να το αναλάβουμε έτσι, να το καταπολεμήσουμε ριζικά, γιατί αποτελεί ντροπή και για την πολιτική του τόπου αλλά και για τους πολίτες. Κυρία Πασό. Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι η ανεργία μέσα σε περίοδους κρίσης είναι αναπόφευκτον κακό, και μια κυβέρνηση με σωστή πολιτική είναι ακριβώς στους ανθρώπους, ιδιαίτερα τους νέους, πρέπει να τους δώσει ευκαιρίες. Και νομίζω ότι για την αντιμετώπιση της ανεργίας η κυβέρνηση προχωρεί σε πολύ συγκεκριμένα μέτρα, ούτως ώστε να αντιμετωπιστεί. Δεν λέω ότι θα λυθεί το πρόβλημα και να μην ξεγελιόμαστε με αυτό, γιατί συνήθως ακούμε ναι, αλλά δεν γίνονται έργα ανάπτυξης κλπ. Νομίζω είναι μια παρεξηγημένη κουβέντα αυτή, και έργα ανάπτυξης γίνονται για να δοθούν ευκαιρίες στους νέους, αλλά ταυτόχρονα λαμβάνονται μέτρα αντιμετώπισης της ανεργίας που αφορούν είτε τη στήριξη επιχειρηματιών για να μπορέσουν να εργοδοτήσουν νέους επιστήμονες, αφορούν νέα προγράμματα κατάρτισης, επανακατάρτισης, για να μπορεί κάποιος να απεμφθηθεί και να πάρει μια κατάρτιση που μπορεί να μην είναι απόλυτα να συνάδει με τον κλάδο που έχει τελειώσει, αλλά θα του δώσει μια ευκαιρία εργοδότησης. Υπάρχουν άλλα προγράμματα επιδότησης πάλι εργοδοτών στο 60 με 65% του μισθού του εργαζόμενου νέου που θα πάει σε μια επιχείρηση για να εργοδοτηθεί, που νομίζω ότι είναι τουλάχιστον προσπάθειες στήριξης των νέων μας και των γυναικών ταυτόχρονα, για να βγουν τουλάχιστον από την ανεργία, που κακά τα ψέματα είναι έναν ας πούμε κακό, έτσι να το ονομάσουμε, που οδηγεί τον άνθρωπο στην εξαθλίωση. Μια και οι δύο αναφερθήκατε στην νεολαία και στις γυναίκες, εγώ θα έλεγα ότι αυτή η κοινωνία, αυτή η πολιτεία δεν εμπιστεύτηκε ακόμη στο βαθμό που θα έπρεπε ούτε τους νέους ούτε τις γυναίκες. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι, παραδείγματος χάρη, στα κέντρα λήψεως αποφάσεων και οι γυναίκες είναι η θλιβερή μειοψηφία, αν και πληθυσμιακά είναι η πλειοψηφία, αλλά και οι νέοι τους ψάχνεις καμιά φορά και δεν τους βρίσκεις.
Έλεγε κάποτε ο Χρήστος ο Ρότσας, για να έχεις δικαίωμα να επιλεγείς ή να διοριστείς, πρέπει να πάρεις σύνταξη. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι εδώ έχουμε ένα μεγάλο κενό. Ποια είναι η άποψή σας, πώς θα καλυφθεί αυτό το κενό, κύριε Κλεάνθος? Έχετε δίκιο. Υπάρχει ένα τεράστιο και μεγάλο κενό. Και εγώ θλίβομαι όταν βλέπω αυτή την εικόνα που εκπέμπει σήμερα το πολιτικό σκηνικό του τόπου μας, όπου δυστυχώς οι νέοι διώχνει και απογοητεύονται από αυτή την εικόνα, όπως και οι γυναίκες. Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτή η κατάσταση? Διότι όταν βλέπουν οι νέοι πως οι πολιτικοί τα θυμούνται όλα πριν τις εκλογές και τα ξεχνούν την επομένη, είναι λογικό να απογοητεύονται. Όταν βλέπουν πως θα πρέπει να κάνουν ένα κρίσιμο τηλεφώνημα προκειμένου να έτσι βρουν μια δουλειά στο δημόσιο ή να πάρουν μια καλή θέση στο δημόσιο ή μια προαγωγή, τότε βεβαίως απογοητεύονται. Όταν βλέπουν πως δεν έχουν τα μέτρα εκείνα τα οποία χρειάζονται, υπάρχει μια αδικία, κοινωνική αδικία. Όταν ακούμε για παράδειγμα κάποιοι να παίρνουν 10, 12, 13.000 ευρώ μηνιαίως σύνταξη και ήδη ξεκινούν με ένα μισθό πολύ άσχημο. Ή όταν κάποιοι θεσμικοί αξιωματούχοι δικαιωματικά παίρνουν κάποια επιδόματα, ενώ ήδη πιέζονται οικονομικά, επίσης προκαλούνται. Και άρα έρχονται και λένε, γιατί να ασχοληθούμε εμείς μαζί με τα κοινά, όταν αυτοί που σήμερα έχουν ρόλο στα πράγματα δεν μας ακούνε, δεν ακούν τις ανησυχίες μας. Τα συνθήματα, κύριε Παυλίδη, έχουν κουράσει. Όλοι μιλούν τώρα για ανανέωση, για αλλαγή, για ελπίδα κοντά στους νέους να στείλουν το μήνυμα. Μα ποιο μήνυμα οι νέοι θα στείλουν σε αυτούς που συνέχεια δυστυχώς τους απογοητεύουν? Βέβαια, την ίδια στιγμή θα πω και το εξής. Εγώ σέβομαι και τιμώ όλους τους πολιτικούς και θεωρώ ότι όλοι έχουν καλές προθέσεις και ότι όλοι πραγματικά θέλουν το καλό του τόπου. Αλλά θα πρέπει να παραδεχτούμε ότι υπάρχει μια εικόνα που απογοητεύει την κοινωνία, που εκπέμπεται από την πολιτική. Σήμερα διάβαζα μια δήλωση που έκανε ο κ. Βαρνάβας, ο βουλευτής της ΕΔΕΚ, και μου έκανε εντύπωση. Λέει ότι θα πρέπει, λέει, να ψηφίσουμε το θέμα με τις πολλαπλές συντάξεις, γιατί νιώθω, λέει, πως ανήκω σε ένα κλαμπ. Δεν θυμάμαι πώς το είχε περιγράψει. Μου διαφεύγει τώρα. Ότι ανήκω σε ένα κλαμπ κακών ανθρώπων. Κάπως έτσι το είχε πει. Προνομιούχων. Είχε χρησιμοποιήσει μια πιο σκληρή έκφραση. Λοιπόν, ναι, μπορεί να έχει δίκιο ο κ. Βαρνάβας. Όταν η ίδια κοινωνία προκαλείται με αυτή τη μεγάλη κοινωνική ανισότητα, ότι οι μεν παίρνουν πάρα πολλά πράγματα και ζητούμε την ίδια στιγμή από κάποιον άλλον να στερείται, ναι, κάποιοι είναι λογικό να οργίζονται με την εικόνα που εκπέμπει το πολιτικό σκηνικό του τόπου. Κύριε Παζά. Εγώ να πω ότι βέβαιως ως χώρα δεν αποτελούμε εξαίρεση από τις υπόλοιπες, αλλά αυτό δεν μας δίνει δικαιολογητικό το γεγονός ότι δεν συμμετέχουν νέοι και γυναίκες σε μεγαλύτερους αριθμούς. Γυναίκες συμμετέχουν. Να λέμε και τους τραγούδια, ότι υπάρχουν ευρωπαϊκές χώρες που έχουν συμμετοχή γυναικών στο παιδί. Σκανδιναβικές χώρες που έχουν διαφορετικές συνθήκες εκεί και οδήγησαν πιο γρήγορα τα πράγματα, αλλά πρέπει να πούμε ότι επειδή είμαστε μικρός τόπος, θα έπρεπε ακριβώς η διαφορετικότητα του λόγου και η σύνθεση, και να μιλήσει ο Μαρίνος για τους νέους, προκειμένου η γυναίκα έχει αποδείξει ότι είναι ικανή και άξια. Γιατί θα πρέπει δηλαδή να της δώσουμε θετικά μέτρα για να μπορέσει να προχωρήσει? Θα μπορούσε ακριβώς σήμερα, εφόσον έχουμε δώσει δείγματα γραφής, να δοθούν εκείνες οι υποδομές στήριξης στη γυναίκα ή στην νέα οικογένεια σήμερα, για να μπορέσει να απελευθερώσει τα χέρια της και να μπορεί να δοθεί με μεγαλύτερη ευκολία στην ανάμειξή της στα κοινά, στην πολιτική, στη δημόσια ζωή, και να έχει επιλογές ελεύθερα. Διότι σήμερα, κατά τα ψέματα, είναι ακόμη δεμένα τα χέρια της. Δεν μπορεί δηλαδή εύκολα. Υπάρχουν και δικαιολογίες γιατί δεν μπορεί να προχωρήσει περαιτέρω. Και αν απλά βάλουμε αριθμητικά κάποια ποσόστοση εκεί, σίγουρα μπορεί και να μην βρίσκουμε. Και το έχουν δοκιμάσει και άλλα κόμματα, γυναίκες για να μπουν στα ψηφοδέλτια. Δηλαδή η σημασία έχει να μπουν οι γυναίκες στα ψηφοδέλτια. Και βλέπουμε ότι ακόμη η γυναίκα δεν τολμά να διεκδικήσει. Καλά, γιατί οι οικολόγοι τα κατάφεραν και έχουν το 50% των υποψηφίων να είναι γυναίκες? Ίσως, κύριε Παυλίδη, να ξέρουν ότι θα εκλεγούν, οπότε με την έννοια δεν θέλω να πω δηλαδή παραπάνω στο συγκεκριμένο θέμα, αλλά ίσως εάν όντως ήταν μεγαλύτερο κόμμα να είχε μεγαλύτερο πρόβλημα. Κύριε Κλεάνθος. Υπάρχει ακόμα ένα θέμα και εγώ είμαι εναντίον της ποσόστοσης. Με ποια έννοια? Θα πρέπει μετά να βάλουμε κριτήρια. Ποιοι θεωρούνται νέοι? Δηλαδή, κατά ανάγκη σημαίνει πως κάποιος ο οποίος είναι ηλικιακά νέος έρχεται να προσφέρει το ανατρεπτικό και το καινούριο? Ή πού τελειώνει αυτό το ηλικιακά νέος? Δηλαδή είναι τα 30, τα 35, τα 40? Υπάρχουν φαινόμενα νέων υποψηφίων να χρησιμοποιούν τον ίδιο ξύλινο λόγο και μπορεί και χειρότερο τον παλαιότερο. Ενώ ένας παλαιότερος γκριζομάλης, ασπρομάλης, ο λόγος του να είναι πραγματικά καινούριος και ελπιδοφόρος. Άρα
και εγώ δεν νομίζω ότι το μέτρο της ποσόστοσης θα είναι έτσι αποτελεσματικό. Όμως, γι' αυτό και οι διπολίτες έχουν τη δύναμη με την ψήφο τους, προκειμένου να αναδείξουν εκείνους που θεωρούν πως πραγματικά μπορούν να τους εκφράσουν καλύτερα και να αλλάξουν τα πράγματα. Στα πλαίσια αυτά όμως θα πω ότι το ΑΚΕΛ έχει κάτι που, και έτσι, αν και είμαι του δίκου υποψήφιος, δεν διστάζω να λέω και τα καλά που βλέπω και στους άλλους χώρους. Το ΑΚΕΛ έχει αποδείξει με τις τελευταίες εκλογές, και το λέω με όλη την. Μπορεί να παρεξηγηθώ από κάποιους φίλους που θα πούνε ότι δεν μιλώ, που παραδέχομαι ένα καλό που έχει ένα άλλο κόμμα, αλλά εγώ θεωρώ ότι θα πρέπει να λέμε και τα καλά. Η ανανέωση μέσα στο ΑΚΕΛ έχει γίνει πράξη. Νομίζω ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη ρήτρα που αναφέρουν ότι πάνω από 2 θητείες, 3 θητείες, κυρία Πασά, για τους βουλευτικές δεν μπορεί κάποιος να το επαναδιεκδικήσει. Θα έλεγα ότι είναι ένα μέτρο που θα έπρεπε και εμείς ως δίκο να το μελετούσαμε, και γιατί όχι να το εισαγάγουμε, γιατί δείχνουμε έτσι και στην πράξη πως ανανεώνουμε πρόγραμματα, λογικές καταστάσεις, και η ίδια κοινωνία έτσι το έχει ανάγκη αυτό. Λοιπόν, πρώτου σας ευχηθώ καλή τύχη. Μια κουβέντα από τον κάθε ένα, γιατί ο ψηφοφόρος του ΔΙΚΟ για τον κύριο Κλεάνθους και του ΑΚΕΛ για την κυρία Πασά να προτιμήσει, να βάλει σταυρό προτίμησης δίπλα από το όνομα σας, κύριε Κλεάνθους? Όχι, εγώ δεν θα μιλήσω δίπλα από το όνομά μου. Εγώ θα πω ότι γνωρίζουμε πως αυτή είναι η πιο κρίσιμη αναμέτρηση του Δημοκρατικού Κόμματος. Η βάση είναι θυμωμένη και οργισμένη για πολλά πράγματα και θα πρέπει επιτέλους να ακούσουμε τη βάση του ΔΙΚΟ. Θεωρώ ότι σε αυτές τις εκλογές όλοι οι δικοικοί, όσο θυμωμένοι ή απογοητευμένοι και αν είναι με τις εξελίξεις, θα πρέπει να στηρίξουν το κόμμα μας. Και υπάρχει και κάτι άλλο. Νιώθουμε θυμό και θέλουμε ξανά την αξιοπρέπειά μας στο κόμμα. Λοιπόν, πιστεύω ότι σήμερα σε αυτές τις αναμέτρηση θα πρέπει όλοι εμείς, η βάση και οι φίλοι του ΔΙΚΟ, να στείλουμε με τη ψήφο μας το μήνυμα πως θα πρέπει επιτέλους να αλλάξουμε κάποια πράγματα που δεν μας αρέσουν. Κυρία Πασά. Και εγώ θα έλεγα ότι ο σταυρός προτίμησης θα μπει κάτω από το κόμμα, κύριε Παυλίδη. Βεβαίως να μου πείτε, από τη στιγμή που είστε υποψήφια, δεν θεωρείτε ότι θα πρέπει. Ο κόσμος θα δει και θα κρίνει ποιους. Έχει το δικαίωμα με 5 σταυρούς να επιλέξει ποιους θέλει να στηρίξει. Αλλά κυρίως πρέπει να επιλέξει πολιτικές. Και οι πολιτικές εκφράζονται μέσα από τα κόμματα. Και το κόμμα, νομίζω, της αριστεράς, το ΑΚΕΛ, νέες δυνάμεις, αριστερά νέες δυνάμεις, έχει αποδείξει ιστορικά στα 85 χρόνια ιστορίας του ότι μόνο το καλό και την άνοδο του βιωτικού επίπεδου αυτού του απλού πολίτη και του τόπου επιδιώκει. Νομίζω ότι στόχος όλων των πολιτικών δυνάμεων είναι η αποδυνάμωση του ΑΚΕΛ και πρέπει ο κάθε ψηφοφόρος να το συνειδητοποιήσει αυτό το πράγμα και θα πρέπει να σταθεί δίπλα από το κόμμα που διαχρονικά στηρίζει τα δικά του τα συμφέροντα και όχι του κεφαλαίου. Λοιπόν, να πούμε και καλό Πάσχα, νομίζω. Ναι, νομίζω ότι οι μέρες είναι ίσως η τελευταία μας εμφάνιση πριν το Πάσχα, οπότε να πούμε έτσι καλές γιορτές, καλό Πάσχα, και στόχος μας, κυρία Πάσχα, να είναι το καλό του τόπου. Όχι αποδυνάμωση το Α ή το Β, το καλό του τόπου. Ναι, αλλά και εκείνες οι δυνάμεις οι οποίες επιδιώκουν το καλό του τόπου, νομίζω ότι πρέπει να στηριχθούν. Λοιπόν, καλό Πάσχα σε όλους. Εύχομαι καλές επιτυχίες. Κυρίες και κύριοι, να είστε καλά και να χαίρεστε.